Καλό σας μεσημέρι και στους ακροατές μας. Να είστε καλά, κύριε Μπράζα. Είμαι καθοδόν, δεν ξέρω αν θα έχουμε καλό σήμα. Όσο έχουμε λοιπόν θα τα καταφέρουμε. Και η ερώτηση βέβαια είναι ότι επηρεάζει και τους επαγγελματίες μια τέτοια απόφαση, έτσι δεν είναι? Η απόφαση αυτή πρώτα επηρεάζει τους επαγγελματίες, γιατί οι επαγγελματίες είναι αυτοί οι οποίοι κοιτάνε το κύτταρο αυτό που λέγεται νομός, πόλη, τα πάντα. Ναι. Χωρίς τους επαγγελματίες, χωρίς τους βιοτέχνες, χωρίς τους εμπόρους δεν μπορεί να σταθεί μια κοινωνία. Πόσο ο επαγγελματίας του νομού Φθιώτιδος θα μπορεί να ανταπεξέλθει χωρίς έσοδα, χωρίς τίποτα, χωρίς διάθεση προϊόντων, χωρίς κατασκευαστικό κομμάτι το οποίο να το προωθεί στις Σποράδες και σε όλα τα νησιά αυτά, με να κάνει τον κύκλο, ολόκληρο τον κύκλο, το πέταλο του Μαλιακού, να φτάνουμε στο Βόλο, να φεύγουν τα εμπορεύματα. Και εμείς κατασκευάσαμε ένα ολόκληρο λιμάνι, το εγκαινιάσαμε, το χειροκροτήσαμε, είχε έρθει ο Πρωθυπουργός και να μην μπορούμε να έχουμε πλοίο. Τότε γιατί το φτιάξαμε, για να το βλέπουμε? Πριν ακόμη γίνει η ΠΑΘΕ, πριν ακόμη γίνουν τα έργα αυτά, πάντοτε υπήρχε πλοίο στον Άγιο Κωνσταντίνο και έφυγε για τους Σποράδες. Τώρα που φτιάξαμε όλα αυτά, πώς ο κύριος Τηλιανίδης έβγαλε αυτή την απόφαση και μας έχουν φτιάξει τα τσιμέντα μέσα στη θάλασσα, τι, για να τα βλέπουμε? Δεν γίνεται. Ναι. Και εκτός αυτού, πριν από λίγες μέρες συγκινιάστηκε ο Ε65, ο οποίος συνδέει την Καρδίτσα, τα Τρίκαλα, την Καλαμπάκα, σε λίγο και τα Γρεβενά, που μπορούν και από εκεί να φεύγουν προϊόντα, επιβάτες, να πηγαίνουν στις Σποράδες. Ναι. Ως επίσης και η περιοχή της Άμφισσας. Ακόμη και ένας από την Πελοπόννησο. Μπορεί μέσω Πατρών, μέσω Ιτέας Αμφίσης να έρθει, να έχει τη μισή διαδρομή. Να μην κάνει ολόκληρο οπότε, τον κύκλο και να φτάσει στο Βόλο. Ναι, οπότε κύριε Μπράζα, πέρα από την τουριστική ανάπτυξη της περιοχής, για τους επαγγελματίες είναι θέμα δυνατοτήτων να κάνετε σωστά τη δουλειά σας, να μεταφέρετε τα εμπορεύματά σας, λέτε. Βεβαίως. Και τα εμπορεύματά μας, όλα λέγονται εμπορεύματα. Είτε είναι για κατανάλωση, είτε είναι για το κατασκευαστικό κομμάτι. Ναι. Στην περιοχή τη δικιά μας δραστηριοποιούνται επιχειρήσεις οι οποίες είναι κατασκευαστές. Και εκεί πηγαίνουν τα πράγματα τα οποία κατασκευάζουν για να γίνουν ξενοδοχεία, να ανακακινιστούν ξενοδοχεία, 1002 πράγματα. Πρώτες ύλες. Οπότε αυτόματα να κάνουμε τον κύκλο και να τα πηγαίνουμε από τον Βόλο. Οπότε αυτόματα όμως δεν είναι μόνο κύκλος. Ο επιχειρηματίας θα σκεφτεί αν θα επιλέξει κάποιον από τη Φθιώτιδα, αφού δεν μπορεί να τα στείλει άμεσα στις Σποράδες. Θα κοιτάξει να βρει από κάποιον κοντινό νομό εκεί που έχει πρόσβαση στο λιμάνι για να μπορεί να εξυπηρετηθεί. Τη Φθιώτιδα και τις γύρω περιοχές δεν είναι μόνο η Φθιώτιδα, είναι η Λιβαδιά, είναι η Θήβα, είναι τα Ινόφυτα, που όλος ο κόσμος, όπως ξέρετε, είναι όλη η στερεά Ελλάδα. Ναι. Που εξυπηρετείται από τον Άγιο Κωνσταντίνο. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο έβγαλε ο Υπουργός Ναυτιλίας αυτή την απόφαση. Και εκτός αυτού, και εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε και υπουργό από την περιοχή μας, ο οποίος είναι στο υποδομών και μεταφορών, και τους υπόλοιπους βουλευτάς που πρέπει και αυτοί να πάρουν θέση για αυτό το κομμάτι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι υπόλοιποι βουλευτές δεν έχουν πάρει θέση. Ήμασταν όλοι εκεί και χειροκροτούσαμε και λέγαμε μπράβο γιατί έγινε το λιμάνι. Και ο Πρωθυπουργός ο ίδιος είπε από το στόμα του καλοτάξιδα τα πλοία. Πλοίο δεν είδαμε κανένα. Ναι. Και μάλιστα εννοείται ότι μπορεί να φιλοξενήσει και κρουαζιερόπλοιο πλέον με την επέκτασή του. Όλα αυτά μπορεί να τα κάνει, αλλά πλοίο δεν βλέπουμε. Ένα απλό πλοίο της γραμμής, λέτε. Ούτε πλοίο της γραμμής, ένα απλό πλοίο της γραμμής. Μην κοιτάτε τους καλοκαιρινούς μήνες. Είναι και οι χειμερινοί μήνες. Είναι όλα αυτά. Σωστά. Κύριε Μπράζα, εκτός από την συγκεκριμένη επιστολή την οποία υπογράφεται ενωμένες όλες οι παραγωγικές τάξεις, έχετε προγραμματίσει κάτι άλλο? Μέχρι στιγμής όχι, θα το δούμε όμως στο άμεσο μέλλον. Γιατί αυτό είναι και η σεζόν μπροστά η οποία είναι σε εξελίξεις και θα δούμε μέχρι που θα φτάσουμε και ποιες πόρτες θα χτυπήσουμε. Μάλιστα. Ας ελπίσουμε να υπάρξει μια αισιόδοξη εξέλιξη και μια θετική τις επόμενες ημέρες, γιατί πραγματικά είναι και πολλές οι αντιδράσεις, αλλά μιλάμε και για αδικία στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ας κοιτάξουμε όμως να δούμε ότι
σε αυτή την πόλη που λέγεται Άγιος Κωνσταντίνος, να τη βάλουμε στο χάρτη και να καθίσουμε κάτω και να δούμε τους άξονες των δρόμων και ποιες περιοχές εξυπηρετεί αυτό το πλοίο το οποίο εμείς λέμε ότι θα το καταργήσουμε. Ναι, έχετε δίκιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μπράζα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.